Μια ωραία φωνή. Τα τελευταία χρόνια την απολαμβάνουμε στο πλευρό του Νίκου Οικονομόπουλου. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι το βιογραφικό της χρήζει έτσι μιας ανανέωσης. Μαζί μας η Έλενα Παπαπαναγιώτου. Και αυτή είναι η Έλενα Παπαναγιώτου, κυρίες και κύριοι, και είναι εδώ σήμερα στο Dad Group. Λοιπόν, Ελένα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι σήμερα εδώ. Εγώ ευχαριστώ. Ευτυχώς που καταφέραμε να συναντηθούμε εμείς με το πρόγραμμα που έχεις. Εννοείται. Και συζητούσαμε τα πριν, δηλαδή καλά και αντέχεις, Ελένα, με το ταούλα που κάνεις. Μάλλον τούτα χρειάζομαι. Μα τι Οικονομόπουλο. Τι εδώ σε γνωστά μπαράκια της Λεμεσού, τι της Λευκοσίας μαθαίνω. Τι ραδιόφωνα. Δηλαδή, φτάνει σε μία μέρα εσένα. Όχι. Έσαι φτάνει. Δηλαδή, αν ζητούν κάτι, θα ήθελα παραπάνω ώρες μέσα στην ημέρα. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω να πεις αρχικά, είσαι λίγο αναχωμένη που είσαι σήμερα εδώ. Είμαι καλά. Είσαι καλά. Ναι. Είμαι η Έλενα και είμαι καλά, λοιπόν. Πολύ καλά. Μάλιστα. Νομίζω δεν ήξερες που ήρθες, Έλενα μου, γι' αυτό. Θέλω να πάμε να αρχίσω από κάποιες πιο χαλαρές ερωτησούλες, ούτως ώστε να μάθει και ο περισσότερος κόσμος ενδεχομένως πράγματα τα οποία δεν γνωρίζει για εσένα. Έτοιμη. Έτοιμη. Λοιπόν, αγαπημένη στιγμή της ημέρας για εσένα είναι, συμπλήρωσε. Τα χουζουρέματα. Τα χουζουρέματα τα πρωινά. Είτε τα πρωινά, είτε τα βραδινά. Τα χουζουρέματα τελικά, ναι, ναι. Άρα υπάρχει κάποιο άτομο για να υπάρχουν τα χουζουρέματα. Ναι, ίσως. Ναι, ίσως, μάλιστα. Ευτυχία για μένα είναι, συμπλήρωσε. Είναι οι αληθινοί άνθρωποι γύρω μας, η αληθινή αγάπη, οι αληθινές στιγμές. Τα έχεις βρει όλα αυτά, είσαι ευτυχισμένη. Είμαι πολύ καλά και προσπαθώ για το καλύτερο. Μάλιστα. Λοιπόν, έχεις πειράξει ποτέ κάτι πάνω σου? Ναι. Ναι. Αυτό που πήραξα ήταν για αισθητικούς λόγους, επειδή υπήρχε ένα τροφικό πρόβλημα, στο πούμε, στο στήθος. Μάλιστα. Και έτσι απλά ήθελα να τα φέρω στο ίδιο. Okay. Αλλά αν το έκανα τώρα θα έκανα μεγαλύτερο size. Θα το κάνω. Αυτή είναι η Έλενα Παπαναγιώτου, κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, θα ήθελα ένα ελάττωμά σου και ένα πλεονέκτημά σου, Έλενα μου. Λοιπόν, το ελάττωμά μου, όπως έχεις δει και πριν λίγο, είναι επειδή ότι είμαι κάχτος. Να το ομολογήσω. Ναι, επίσης έχω πολύ γκρίνια. Γκρίνια? Ναι, και θέλω να γίνεται το δικό μου. Πλεονέκτημα. Πλεονέκτημα είναι ότι γίνομαι χαλή, που δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό. Γίνομαι χαλή για τους ανθρώπους μου. Θέλω να μου πεις πώς σου φάνηκε το πρώτο μέρος των χαλαρών ερωτήσεων. Α, πολύ καλά. Πολύ καλά, έτσι δεν είναι? Για πάμε μαζί, κυρίες και κύριοι, και στο zoom της υπόθεσης. Και κάπου εδώ, Έλενα μου, σου δίνω ένα δωράκι το οποίο έκλεψες μια μάτια πριν και το είδες, είναι ένα stress ball. Ταιριάζει και ο Έλενα. Με τα ρούχα σου! Θέλω να μου πεις, ποιος έχει το πάνω χέρι σε μια σχέση, Έλενα? Στη δικιά μου ζωή. Γενικά και στη δικιά σου, θεωρείς ότι υπάρχει το πάνω χέρι από μια γυναίκα ή από ένα άντρα? Εντάξει, γενικά κάπως υπάρχει το πάνω χέρι, αλλά. Πώς να το πω, δεν το ζητάς, αλλά κάποιος καθοδηγεί, κάποιος παραπέρασε από τον άλλο. Εγώ. Ξεκάθαρα, ας πούμε, τι ερωτήση ήταν τούτη. Λοιπόν, έχεις καβαλήσει ποτέ το καλάμι όλα αυτά τα χρόνια, Έλενα? Πιστεύω και θεωρώ πως όχι. Τώρα και πάλι δεν μπορώ να απαντήσω εγώ ίδια, αλλά οι δικοί μου ανθρώποι μου λένε πάντα ότι μπράβο, γιατί μένεις αυτή που είσαι κλπ. Που δεν υπάρχει λόγος να αλλάξεις σαν άνθρωπος, γιατί όλοι άνθρωποι είμαστε. Στην τελική, δηλαδή, ό,τι και να κάνεις στη ζωή σου, είσαι ο ίδιος άνθρωπος. Μάλιστα. Φιλίες στον χώρο υπάρχουν? Υπάρχουν, μπορώ να πω, αλλά είναι μετρημένες. Και πάλι δεν είσαι 100% σίγουρος, γιατί δυστυχώς όλοι θέλουν το καλό σου, αλλά όχι να είσαι καλύτερα από αυτούς. Πολύ συχνά ακούμε έτσι νέους τραγουδιστές, κυρίως σε Ελλάδα, τις περισσότερες φορές, ότι υπάρχει αυτό το θέμα με το χαμήλωμα του μικροφόνου. Θέλω να μου πει, Έλενα, αντιμετώπισε ποτέ το περιστατικό? Εντάξει, είναι λογικό, ας το πούμε, ότι ο καλλιτέχνης, το πρώτο όνομα, πρέπει όταν βγει να παίζει στο μαγαζί. Ναι. Δηλαδή, δεν μπορούμε από τις 12 να βγαίνουμε εμείς οι πρώτοι, τέλος πάντων, και να είναι τούμπα. Και γι' αυτό και τα σκηνικά και λοιπά, οι οφόνες ανάβουν όταν βγει ο μεγάλος τραγουδιστής. Πρέπει να είναι το υπερθέαμα. Λοιπόν, σε έχει φλερτάρει ποτέ γνωστός καλλιτέχνης όλα αυτά τα χρόνια? Ναι. Όνομα. Δεν μπορώ να πω. Έλα. Είναι εξελάδος? Ναι. Είναι εξελάδος. Είναι τραγουδιστής? Ναι. Θέλω να μου πεις ένα ακραίο σκηνικό κατά τη διάρκεια που ήσουν on stage. Μου είχε και κάτι τέτοιο που ήταν όμορφο, γιατί ήταν από μακριά μόνο, ένα φλερτ και λοιπά, που ήταν κάθε εβδομάδα, ας πούμε, και πάντα περίμενα ότι θα δω αυτό τον άνθρωπο μπροστά μου και ανυπομονούσα και κάπως της περνούσε η νύχτα πολύ γρήγορα. Ναι. Ναι, υπήρχε. Έρχονταν για εσένα αυτός ο άνθρωπος? Ερχόταν για τον καλλιτέχνη, όμως όταν έπαιξαν και ματιές, ερχόταν και από νωρίς, γιατί γίνεται αυτό το παιχνίδι, ας το πούμε. Προχωρήσε αυτό το παιχνίδι ή έμεινε στάσιμο? Όχι. Έρχεται πλέον?
Πλέον εγώ δεν είμαι σε κάποιο. Δεν είσαι στο Βέρτι εντοείς. Ναι. Στον Οικονομόπουλο πλέον. Ναι. Νομίζω ο φίλος πρέπει να αλλάξει πώς τον πλέον. Λοιπόν, ποιο είναι το μεγαλύτερο ψέμα που άκουσες για το πρόσωπό σου? Εντάξει, κάτι που έβγαιναν κάποτε φήμες ότι εγώ έχω σχέση με τον Τάδε. Αλλά και αυτά δεν ήταν πολλές οι φορές. Δεν είναι... Έτυχε κάτι τέτοιο, ας πούμε, να μου βγάλουν φήμη ότι εγώ έβγαινα με κάποιον ενώ δεν έβγαινε. Ήταν φίλος μου, ας πούμε, και να βγει και άρθρο και φωτογραφίες και τέτοια. Γενικά δεν δίνω δικαιώματα, πιστεύω, για να μου βγάζουν και κάτι. Α, πρόσφατα, πέρσι βασικά, φορούσα εγώ κάτι, ένα ρούχο της πίστας. Mm-hmm. Ήταν ένα κορμάκι. Mm-hmm. Αλλά μάλλον δεν φαινόταν και μου βγάλαν άρθρο ότι βγήκα χωρίς βρακή. Και τέτοια. Που κανονικά δεν έπρεπε να πειράξει, αλλά εκείνη την ώρα, ας πούμε, επειδή okay, είναι και οι γονείς μου. Κάπως πιο η κόρη μου και θέλω να μου λένε καλά λόγια για σένα και βγήκε αυτό το πράγμα. Ας πούμε λέω, ρε φίλε, που ξέρεις τι κάνω, φοράω, τι κάνω και γιατί είναι... Αυτό μου σε φέρνει σε δύσκολες. Μίλα για τη δουλειά μου, μίλα ότι έχω αλλάξει σχήμα, αν θες να μιλήσεις για μένα. Και όχι τούτο, ότι δίνουν τροφή σε πράγματα που έμπρεπε. Και δεν ευσταθούν άλλωστε, έτσι. Ναι. Λοιπόν, θέλω το πιο, να μου πεις το πιο ανήθικο πράγμα που έκανες ποτέ στη ζωή σου. Ανήθικο. Υπήρξαν, ναι. Πού? Σε κάποιες επαφές με ανθρώπους, μάλλον. Μάλιστα. Ναι, που ίσως τώρα είναι περιττό. Εντάξει, ήταν. Δεν μετανιώνω για κάτι, όμως θεωρώ ότι έκανα κάποια πράγματα που ήταν περιττά που μπορούσα απλά να μην τα κάνω. Λοιπόν, θέλω να πεις το πιο άβολο πράγμα που σου έχει τύχει σε ραντεβού, Έλενα. Άβολο. Άβολο. Να πεις τώρα τούτη η κατάσταση ήταν πολύ άβολη. Ωραία. Το να βγω με κάποιον ενώ πιστεύω ότι ήμασταν γνωστοί φίλοι και να πάει να κάνει την κίνηση. Για κάτι περισσότερο. Μάλιστα. Ήταν πολύ άβολη στιγμή και έψαχνα τρόπο να φύγω. Έχεις υπάρξει ποτέ το τρίτο πρόσωπο, πρόσεξε, είτε σαν θύμα είτε σαν θήτης? Ναι. Έχεις και απατήσει. Και τα δύο, λογικά. Και τα δύο. Περίμενε. Ναι, δεν θα πω ότι ποτέ δεν έχω απατήσει κλπ. Έτυχε. Έτυχε σε πιο νεαρή ηλικία. Ναι, γιατί τώρα μεγαλώσαμε και σοβαρεύσαμε. Σοβαρεύσαμε πλέον. Και ξέρει, σε έχουν απατήσει. Σε έχουν απατήσει παράλληλα. Ναι. Και το ξέρεις. Υποτίθεται ήμασταν χωρισμένοι, αλλά εγώ δεν το δέχομαι αυτό. Πες μου μια ένοχη σου απόλαυση, Έλενα. Τα γλυκά. Τα γλυκά, ε. Παναγία μου. Τα γλυκά. Δεν λιγώνομαι ποτέ. Μπορεί να τρώσω, τρώτε 10 άτομα σε γλυκά και να μην πω κανεί, δεν μπορώ. Λοιπόν, έκανα αναζήτηση το όνομα σου στο Google. Και θέλω να σου πω τα τρία πρώτα που μου εύκαλε, έτσι, ναι. Θα τα σχολιάσουμε λίγο. Σχέση, voice, ηλικία. Σχέση. Ναι. Ο κόσμος όπως φαίνεται θέλει να μάθει, λοιπόν. Είσαι ελεύθερη ή όχι? Είμαι καλά. Άρα είσαι καλά και είσαι σε σχέση. Ναι, και είναι η πρώτη φορά που δεν το δημοσίευσα, στο πούμε, δεν... Υπό άλλες, στις προηγούμενες μου τέλος πάντων, δημοσίευα και με το άτομο κλπ. Συζείτε? Κάπως. Κάπως συζείτε, μάλιστα. Ναι. Είναι εξ Ελλάδος? Ναι. Μάλιστα. Και πόσο καιρό έτσι είναι το ιδίλιο? Έχει ένα χρόνο και. Α, έχει! Και το κράτησες έτσι μυστικό. Άρα, κυρίες και κύριοι, ερχόμαστε και λέμε ξανά μανά ότι όταν θέλεις να κρατήσεις κάτι μυστικό, μπορείς. Ναι, γιατί έχει να κάνει και με τον άνθρωπο τώρα. Ας πούμε, ήταν κανένας κομπλεξικός που επειδή είναι η δουλειά μου τέτοια, ήθελα να το δείχνω γιατί είχαμε και αυτά τα περιστατικά κλπ. Α, σου έχει τύχει και αυτό. Ναι. Μάλιστα. Μα και γι' αυτό, αυτό είναι τοξικά πλέον. Όμως. Τώρα κουμαντάρωτα στο πούμε. Είναι του χώρου όμως? Δεν ξέρω. Τι δεν ξέρεις? Αν πω ναι, ναι. Τι θα πεις? Ποιος είναι, δεν τον ξέρω. Όχι, όχι, δεν θα ρωτήσω ποτέ ποιος. Δεν θέλεις εσύ να δημοσιοποιήσεις. Έχει να κάνει κάτι με το χώρο, δεν είναι ακριβώς. Έχει κάτι. Ας σου πω την αλήθεια. Ναι. Είπε μου να μην λέω. Α, είπες να μην λέεις. Ναι. Α. Εγώ τον λέω νίντζα, γιατί είναι κρεμμένος. Βάλε μου στη σωστή σειρά για σένα τα ακόλουθα. Φαΐ, σεξ, ύπνος. Φαΐ. Ναι. Όπως τα είπες βασικά. Α, φαΐ, σεξ, ύπνος, ναι. Έτσι ακολουθούν. Ναι, χωρίς το φαΐ, ναι. Ο νίντζα τι θα επέλεγες αυτό? Το ίδιο πιστεύω. Το ίδιο και ο νίντζα. Γι' αυτό ταιριάξαμε. Έλενα, θέλω να μου πεις ποια είναι η μεγαλύτερη κατηνιά που έχεις κάνει ποτέ σε μια σχέση σου. Εντάξει, τα πάρω το κινητό. Ναι. Να μπω σε λογαριασμό Facebook, Instagram, τούτα. Όχι στην τώρα σχέση, έτσι απλά να το λέμε. Ναι, όχι με τον Ninja. Όχι. Όχι με τον Ninja. Τον Ninja απλά λέω του δείξε μου. Α, λέει, του και δείχνει σου. Ναι. Σήκωσες ποτέ το τηλέφωνο σε περιοδικό, sites και τα λοιπά να ρωτήσεις γιατί γράφουν τέτοιες ανακρίβειες για το πρόσωπό σου? Έτυχε. Μόνο μια φορά. Mm-hmm. Όταν μου βγάλαν για μια σχέση που. Δεν ήθελα, ας πούμε, με τίποτα, έτυχε. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θέλω να μου πεις το ποσοστό ειλικρίνειας, που νομίζω το ξέρω, κυρίες και κύριοι, που μου απάντησες σε αυτό το σκοτεινό δωμάτιο.
Ήταν 99,9. 99,9. Νομίζω και εγώ κάπου εκεί. Επειδή κάπου έκρυψα κάποια πράγματα, όχι κάτι άλλο. Κράτησε κάτι για εσένα, βρε παιδί μα. Που είναι το όνομα του Νίντζα. Είναι Νίντζα. Και δεν το μου Νίντζα είναι. Μάλιστα. Λοιπόν, Έλενα, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι σήμερα στο πλευρό μου. Ευχαριστώ.